Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Λεωνάρδο Αγκούση και αυτό είναι το δεύτερο βίντεο αυτής της σειράς που εξηγώ την ψηφιακή μου εργασία με τίτλο Sonic Path. Στο προηγούμενο βίντεο είπαμε ελάχιστα πράγματα για την ψηφιακή μου εργασία, όπως το γεγονός ότι είναι εφαρμογή και το τι μπορεί να κάνει ο χρήστης πάνω σε αυτή την εφαρμογή. Σήμερα πάμε να δούμε λίγο τα project του κάθε είδους ξεχωριστά. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το είδος της hip hop. Το είδος της hip hop είχαμε πει ότι το πήρα από τον φίλο μου, ο οποίος κάνει hip hop παραγωγές και μου δάνεισε το multitrack. Παρ' όλα αυτά, εγώ έπρεπε να ηχογραφήσω τις φωνές, μιας και δεν υπήρχαν φωνές πάνω στο συγκεκριμένο τραγούδι, και έξτρα παραμετροποιήσεις έτσι ώστε να έχει επιλογές ο χρήστης στην εφαρμογή του. Όπως π.χ. τα drums, τα οποία τα γράψαμε με το plugin Steven Slate. Ενώ τα κανονικά percussion του τραγουδιού ήταν αυτά. Μετά ηχογράφησα δύο διαφορετικά μπάσα και ένα το οποίο ήδη υπήρχε. Το ένα μπάσο το έγραψα με ηλεκτρικό μπάσο και ακούγεται κάπως έτσι. Το άλλο είναι το μπάσο το οποίο το έγραψα μέσω από ένα VST του Ableton. Και το τρίτο είναι το μπάσο το οποίο υπήρχε ήδη από τον hip hop παραγωγό. Έχω φτιάξει group ανάλογα με το τι περιέχει το κάθε κανάλι. Ας πούμε στα Vox έχω βάλει τις φωνές, στο FX έχω βάλει τα FE που υπάρχουν και ακούγονται κάπως έτσι. Μετά έχω βάλει όλα τα percussions που είχε ήδη το project και μελωδική φωνή. Μετά, για να μπορώ να τα κάνω import στην εφαρμογή ως το κάθε κανάλι ξεχωριστά για να μπορεί να τα ελέγχει ο χρήστης, έπρεπε να φτιάξω έξτρα κανάλια τα οποία θα παίρνουν αυτά που στο τέλος τα ελέγχει ο χρήστης. Δηλαδή, έχω κάνει export όλα τα Vox σε ένα κανάλι, όλα τα μπάσα σε ένα κανάλι, όλα τα FS σε ένα κανάλι και όλα τα percussion σε ένα άλλο κανάλι. Lights flicker, by my path stay dark. Let's fight in the silence with fire. From spark, fake friends gone. Truth hit like a dart. Now my words got deep column. Lyrical art, yeah. Πάμε τώρα λίγο στο είδος της rock. Στο είδος της rock πάνω κάτω έχω κάνει το ίδιο. Με τη μόνη διαφορά ότι τα περισσότερα πράγματα τα έχω γράψει εγώ. Θα δούμε εδώ ότι τις ηλεκτρικές κιθάρες τις έχω γράψει εγώ. Υπάρχουν δύο κανάλια τα οποία γράφουν main guitar. Είναι η αρχική κιθάρα που είναι στα αριστερά και στα δεξιά και κάτω γράφει second guitar. Ένα left και ένα right. Είναι η κιθάρα που ουσιαστικά δίνω την επιλογή στο χρήστη να διαλέξει και έχω γράψει δύο για να βάλω μια δεξιά και μια αριστερά. Τα ίδια έχω κάνει και με τα drums, το ίδιο έχω κάνει και με τα bass. Ηχογράφησα φωνή στις κιθάρες που είναι δύο διαφορετικές κιθάρες. Έχω βάλει key map να αλλάζουν με το κουμπί 1 έτσι ώστε να μπορούσα να καταλάβω λίγο πώς θα ακουγόταν στην εφαρμογή όταν διαλέξει ο χρήστης. Δηλαδή θα ήταν κάπως έτσι. Και με τα drums. Εδώ δεν έκανα τη ίδια τεχνική με πριν, δεν έκανα το κάθε κανάλι ξεχωριστά, γκρουπαρισμένα έτσι ώστε να τα κάνω export. Πολύ απλά έκανα export πιο αργά,
ένα προς ένα. Και ήταν το πρώτο project που έκανα και γι' αυτό το άλλαξα και πήγα στο προηγούμενο μετά. Πάμε τώρα στο είδος του pop. Το είδος της pop το δανείστηκα από την ιστοσελίδα Cambridge MT, όπως είχαμε πει, και ήταν ένα κομμάτι με όχι πάρα πολλά κανάλια, στο οποίο ως main όργανο είχε το πιάνο και τη φωνή. Το πιάνο ακούγεται κάπως έτσι. Εγώ αποφάσισα ότι ο χρήστης να μην έχει επιλογή δεύτερο πιάνο, αλλά να έχει την επιλογή να διαλέξει ανάμεσα σε πιάνο ή κιθάρα. Η κιθάρα ηχογραφήθηκε σε ένα στούντιο, είναι ακουστική κιθάρα και ακούγεται κάπως έτσι. Το κομμάτι αρχικά δεν είχε drums, εγώ όμως αποφάσισα για την επιλογή του χρήστη να έχει δύο διαφορετικά drums. Ένα πιο μοντέρνο pop που ακούγονται κάπως έτσι. Το κομμάτι με αυτά τα drums και το πιάνο ακούγεται κάπως έτσι. Μετά αποφάσισα να βάλω και ακουστικά drums με το plugin Steven Slate και από μόνο το ακούγεται κάπως έτσι. Μετά όλο μαζί με αυτά τα drums ακούγεται κάπως. Soft ακουστικά drums. Και εδώ όπως βλέπετε έχω βάλει τα κανάλια που θέλω να ελέγχει ο χρήστης για να τα κάνω export. Πήρα το πιάνο, όλα τα πιάνα μαζί και τα έβαλα σε ένα, έβαλα άλλες κιθάρες σε ένα κανάλι, όλα τα synth σε ένα άλλο κανάλι και το καθεξής. Και το κάθε κανάλι ξεχωριστά, το κάθε export ξεχωριστά, γι' αυτό και έχω γράψει πιάνο export, κιθάρα export. Το κάθε export ξεχωριστά, ο χρήστης θα μπορεί να το επηρεάζει με κάποιον τρόπο. Πάμε τώρα στο είδος, ίσως και το πιο ενδιαφέρον, το mixed. Όπως βλέπετε, το project mixed είναι ίσως και το πιο περίπλοκο με τις περισσότερες πληροφορίες. Έχω ξεχωρίσει τα groups μου σε pop, rock, hip hop και μετά υπάρχουν τα synths, τα instruments και τα lead vocals, τα οποία υπάρχουν στο κομμάτι και δεν τα άλλαξα. Μετά, με τον ίδιο τρόπο όπως και στα προηγούμενα projects, έχω φτιάξει το group export, στο οποίο έχω όλα τα κανάλια τα οποία ο χρήστης θα μπορεί να ελέγξει. Έχω βάλει όλες τις φωνές σε ένα κανάλι, όλα τα instruments σε ένα άλλο κανάλι, ούτω καθεξής. Το κομμάτι εξ αρχής ήταν hip hop, όπως είπαμε το δανείστηκα και αυτό από το Cambridge MT. Το κομμάτι εξ αρχής ήταν hip hop R&B. Κανονικά ακούγεται κάπως έτσι. Ταυτόχρονα μπορώ να κάνω live αλλαγές και στο project εδώ. Δηλαδή να σταματήσω το hip hop που έχω βάλει ως κανάλι και να βάλω απευθείας τη rock. Όπως θα δείτε εδώ έχω γράψει αρκετές ηλεκτρικές κιθάρες και έχω βάλει και drum Steven Slate. Αποφάσισα να μην γράψω μπάσο, μιας και δεν μου το επιτρέπει ο χρόνος, η αλήθεια είναι. Ταυτόχρονα μπορώ να αλλάξω και να πάω στο είδος της pop. Αυτό ήταν το κάθε project ξεχωριστά λοιπόν. Και αυτό ήταν το τέλος του βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο αυτής της σειράς, στο οποίο θα μπούμε λίγο στην εφαρμογή Unity για να δούμε τι πράγματα έχω κάνει και εκεί πέρα.